Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Απόψε είπαμε έτσι σκέφτηκα να πούμε μερικά πράγματα από ένα κείμενο που διάβασα ενός Αγίου, ο οποίος αυτός Άγιος προέρχεται από το μοναχισμό πριν από πολλούς αιώνες, ο Αββάς Ισαΐας, και έχει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και είναι κάτι έτσι που αφορά την πνευματική μας ζωή, στην καρδιά της πνευματικής ζωής, στον πυρήνα. Αναφέρεται ο Άγιος Ισαΐας, όχι ο προφήτης Ισαΐας της Πάλαιας Διαθήκης, αυτός πρέπει να έζησε γύρω στον 7ο αιώνα μετά Χριστόν. Αναφέρεται, ας πούμε, στον πνευματικό αγώνα του χριστιανού και λέει το εξής, το κεντρικό νόημα των όσων θα διαβάσουμε είναι ότι όταν ο άνθρωπος δεν έχει αγωνιστεί πνευματικά, δεν αγωνίζεται πνευματικά για την τήρηση των εντολών του Θεού, όταν ένας άνθρωπος είναι άγευστος του τι σημαίνει έστω και λίγο η παρουσία του Θεού μέσα στην ψυχή του ανθρώπου, μέσα στην καρδιά του ανθρώπου, άγευστος δηλαδή αυτού που ονομάζουμε η Θεία Χάρη. Η Θεία Χάρη δεν είναι τίποτα άλλο παρά η παρουσία του Αγίου Πνεύματος, της Αγίας Τριάδος, μέσα στον εσωτερικό μας κόσμο. Όταν ο άνθρωπος είναι άγευστος, δεν μπορεί να καταλάβει τα πνευματικά. Και αυτό θα λέγαμε ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της εποχής μας. Ότι πάρα πολλοί άνθρωποι είναι εντελώς άγευστοι, η πλειονότητα της κοινωνίας, άγευστοι εντελώς, ούτε καν υποψιάζονται τι μπορεί να κρύβεται, ποιος θησαυρός κρύβεται στη διδασκαλία του Χριστού και στη θεότητα του Χριστού. Και είναι μεγάλο πρόβλημα. Δεν μπορείς να συνεννοηθείς, δηλαδή, και ο Άγιος Παΐσιος, παράδειγμα, ή ο Άγιος Πορφύριος, να μιλήσουν σε έναν τέτοιον άνθρωπο και να εξηγήσουν, μπορεί να μην καταλάβει και να μην δεχτεί τίποτα. Βέβαια, τέτοιοι γίγαντες της πνευματικής ζωής ακτινοβολούσαν οι ίδιοι τον Θεό από μέσα τους προς τα έξω και επηρέαζαν θετικά ακόμα και ανθρώπους που ήταν εντελώς πορωμένοι. Αλλά γενικά είναι πάρα πολύ δύσκολο να συνεννοηθεί ο πνευματικός άνθρωπος, ο χριστιανός σήμερα, και μάλιστα ο χριστιανός που έχει κάποιες εμπειρίες πνευματικές, να συνεννοηθεί με αυτόν που δεν έχει τις εμπειρίες αυτές, διότι μιλούν διαφορετική γλώσσα. Να αναφέρω ένα παράδειγμα που έπεσε στην αντίληψή μου τώρα αυτές τις μέρες. Βρισκόμουν κάπου και μου λέει κάποιος, τον οποίο γνωρίζω αρκετά χρόνια, με αφορμή έγινε ένας λόγος για το μοναστήρι πάνω, το γυναικείο στη Μονή της Ανατολής, που είναι ένα στολίδι πνευματικό, όχι μόνο για την περιοχή μας, αλλά για ολόκληρη την Ελλάδα. Έγινε λόγος, κάτι ελάχιστο αναφέρθηκε για το μοναστήρι και γυρίζει και λέει αυτός, ένας ηλικιωμένος άνθρωπος, γυρίζει και λέει, τώρα λέει, τι λέει ζωή είναι αυτή, λέει τώρα στην καλογερική και αυτά. Αυτό είναι ζωή, λέει, είναι αυτό. Εμείς, λέει, αυτή είναι η πραγματική ζωή, μέσα στην κοινωνία. Δεν απάντησα, ακριβώς διότι δεν έχει νόημα. Δεν θα καταλάβαινε την απάντησή μου. Δεν ήταν δεκτικός να καταλάβει. Δηλαδή, με αυτό που δήλωσε, αποδείκνυε σε μένα, άθελά του, ότι είναι άγευστος από τη Θεία Χάρη, άγευστος από τα πνευματικά πράγματα. Και γι' αυτό δεν μπορεί να καταλάβει, ούτε καν να υποψιαστεί έστω, ή να υποθέσει πόση ευλογία και πόση πνευματική ευτυχία μπορεί να υπάρχει στο μοναχισμό. Κάθισε σε μια θέση, παρακαλώ, στον κόσμο μας. Πόση ευτυχία και πόση πνευματική ευλογία μπορεί να υπάρχει, ας πούμε, στο μοναχισμό για εκείνους οι οποίοι έχουν τις προϋποθέσεις τις πνευματικές να γίνουν μοναχοί και μοναχές και απαντούν στο κάλεσμα του Θεού να αφιερωθούν πλήρως στο Θεό. Ούτε καν περνάει από τον νου τους. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το κείμενο για να το έχουμε στόχο στην απλή γλώσσα, ούτως ώστε να δούμε πιο συγκεκριμένα, ας πούμε. Πώς θα γνωρίσει κανείς, αναρωτιέται ο Άγιος,
Πώς θα γνωρίσει κανείς την φιλαργυρία, εάν πρώτα δεν επιλέξει την εκούσια λιτότητα από αγάπη προς το Θεό? Δηλαδή, με άλλα λόγια, η αγάπη του χρήματος και των υλικών αγαθών, λέει ο Άγιος, που είναι καταστροφή για την ψυχή. Έτσι. Υπενθυμίζω ότι ο Απόστολος Παύλος τη μόνη αμαρτία την οποία ονομάζει απερίφραστα ειδωλολατρία στις επιστολές του, απερίφραστα την ονομάζει ειδωλολατρία, είναι ακριβώς η αγάπη του χρήματος, των υλικών αγαθών και του συμφέροντος γενικά. Εκεί στο πρωτότυπο κείμενο το αποδίδει με μία λέξη, τη λέει πλεονεξία. Αλλά πλεονεξία όχι με τη σημερινή έννοια, εννοεί γενικά την αγάπη του χρήματος, της ύλης και του πλούτου. Πώς λοιπόν εννοεί ο Άγιος εδώ, πώς θα καταλάβει κανείς δηλαδή πόσο καταστροφική είναι η συμφεροντολογία, το να είναι κανείς συμφεροντολόγος, πόσο καταστροφικό είναι για την ψυχή, εάν πρώτα δεν επιλέξει την εκούσια λιτότητα από αγάπη προς το Θεό, την εκούσια λιτότητα δηλαδή για να πολεμήσει το πάθος της φιλαργυρίας, το οποίο είναι έμφυτο στον άνθρωπο. Έμφυτο με την έννοια δηλαδή, όχι έμφυτο, δεν είναι σωστή η λέξη, λόγω της αμαρτωλότητός μας μοιάζει να είναι έμφυτο. Λοιπόν, πώς θα το καταλάβει κανείς πόσο καταστροφική είναι η φιλαργυρία και η συμφεροντολογία? Εάν πρώτα δεν αγωνιστεί να τηρήσει την εντολή του Θεού, που είναι το εντελώς αντίθετο, είναι εντελώς εναντίον της φιλαργυρίας και της συμφεροντολογίας. Αυτό, το ζήτημα αυτό που θέτει εδώ, για τη φιλαργυρία και τη συμφεροντολογία, είναι κάτι το οποίο είναι, θα λέγαμε, από τα κορυφαία χαρακτηριστικά της εποχής μας. Δηλαδή, μου έχει τύχει πολλές φορές να δω ανθρώπους, να γνωρίσω ανθρώπους, οι οποίοι αρκετά συχνά πηγαίνουν στις εκκλησίες. Μπορεί να κάνουν έτσι και να έχουν και μια παρουσία, έτσι γενικότερα στον εκκλησιαστικό χώρο, να κάνουν κάποιες δωρεές, να κινούνται έτσι αρκετά στον εκκλησιαστικό χώρο, να μπορεί και να νηστεύουν ίσως. Όμως, η φήμη τους, όταν αυτοί οι άνθρωποι είναι εργοδότες, είναι άθλια. Όχι, επαναλαμβάνω, όχι όλων όσοι είναι εργοδότες, αλλά αρκετών ανθρώπων οι οποίοι ενώ είναι δικτυωμένοι, ας το πω έτσι, με εκκλησιαστικούς ανθρώπους, ξέρω εγώ, μπορεί να έχουν κάποιες νοημίες, ίσως, ξέρω εγώ, με κάποιες ενορίες, με κάποιες μητροπόλεις ή ίσως και με κάποια μοναστήρια ακόμη. Εάν βρει κανείς ανθρώπους που είναι υπάλληλοι στη δούλεψη των ανθρώπων αυτών, μπορεί να ακούσει φρικτά παράπονα. Κακοπληρωτές, εκμεταλλευτές, κέρβεροι. Μου λέγανε, θυμάμαι, για μεγάλη βιοτεχνία έξω από τη Θεσσαλονίκη, στη βιομηχανική περιοχή. Μου λέγανε εργάτριες, οι οποίες δουλεύαν πολλά χρόνια εκεί, ότι μετρούν ακόμα και τα λεπτά που θα πάμε στην τουαλέτα και πρέπει να τα κάνει κανείς, να τα αναπληρώσει μετά. Ας πούμε, έχασε στην τουαλέτα, ξέρω εγώ, 7-8 λεπτά, δεν θα φύγει εάν δεν τα αναπληρώσει και γενικά δεν επέτρεπαν ούτε στην τουαλέτα να πάει κανείς εύκολα. Η εργάτρια, ας πούμε. Λοιπόν, τι δείχνει αυτό? Είναι αυτό ακριβώς. Πόσο αλλοιώνει η φιλαργυρία τον άνθρωπο. Σε σημείο που να πηγαίνει και στην εκκλησία και να μην ωφελείται. Τούβλο να έρχεται και τούβλο να φεύγει. Συγγνώμη για την έκφραση, αλλά αυτό αποδεικνύει. Η καρδιά να παραμένει πέτρα. Άρα λοιπόν γι' αυτό ακριβώς λέει ο Άγιος εδώ πέρα. Εάν πρώτα κανείς δεν επιλέξει μία εκούσια λιτότητα για τον Χριστό, να μην θέλει τα πολλά, να μην θέλει τα υπερβολικά. Άλλωστε, πώς μπορεί κανείς να αγαπά τον πλησίον και να δίνει ελεημοσύνη απλόχερα και να είναι γενναιόδωρος ενώ αγαπά το χρήμα? Αποκλείεται. Αυτά τα δύο είναι ασυμβίβαστα. Αγαπώ το χρήμα σημαίνει δεν δίνω στον άγγελό μου νερό, όπως λέει ο λαός. Μπορεί και στη μάνα μου την ίδια. Φοβερό. Η καρδιά του ανθρώπου γίνεται κοτρώνα. Συνεχίζει πιο κάτω. Αναφερθήκαμε στο θέμα της φιλαργυρίας και του συμφέροντος. Πώς θα γνωρίσει, ο Άγιος θέτει τα θέματα με ερωτήματα, υπομορφή ερωτήσεων. Πώς θα γνωρίσει κανείς το δηλητήριο της ζήλιας
εάν δεν αποκτήσει την πραότητα. Η ζήλια είναι ένα φοβερό πάθος, το οποίο πάρα πολύ εύκολα κυριεύει την ψυχή του ανθρώπου, ακόμα και μπορεί να κυριεύσει ακόμα και την ψυχή του καλύτερου ανθρώπου, από ό,τι λένε οι Άγιοι, εάν δεν προσέξει, ο χριστιανός, αν δεν αγρυπνεί μονίμως για το θέμα της ζήλιας, δεν έχει επαγρύπνηση, μπορεί να κυριεύσει την ψυχή η ζήλια και ενός ενάρετου ανθρώπου, ενός πολύ πιστού ανθρώπου ακόμα. Λοιπόν, θέλει τρομερή προσοχή, διότι η ζήλια φέρνει κακία μέσα στην ψυχή, φέρνει μίσος, ακόμα και μίσος μπορεί να φέρει εύκολα, φέρνει αναστάτωση, θυμό, ταραχή, τρομερή, λες και χορεύει ο διάβολος μέσα στην ανθρώπινη ψυχή. Γι' αυτό λέει ότι για να καταλάβει κανείς πόσο επικίνδυνη είναι η ζήλια, λέει ο Άγιος, πρέπει πρώτα να αγωνιστεί κανείς να αποκτήσει την πραότητα, δηλαδή να αγωνιστεί εναντίον του θυμού. Εγώ θα πρόσθετα εδώ, για να αποκρούσει κανείς τη ζήλια, πρέπει να αγωνιστεί απέναντι στην φοβερή ανθρώπινη αδυναμία της σύγκρισης. Να μην συγκρίνει τον εαυτό του ο άνθρωπος με τους άλλους. Τι περιουσία έχει αυτός, τι έχω εγώ, πόσα παιδιά έχει αυτός, πόσα εγώ. Τα παιδιά του είναι επιτυχημένα, έχουν σπουδάσει, έχουν κάνει ή δεν έχουν. Τίποτα. Μην συγκρίνετε. Μην επιτρέπετε στον εαυτό σας να ασχολείται με τους άλλους. Με τέτοιο τρόπο. Καθόλου. Θα πέσετε στη ζήλια 100% από τη σύγκριση. Ακόμα και όλα καλά να πηγαίνουν στη ζωή σας, σας, η ζήλια είναι τέτοια, έχει τέτοια ποιότητα, τέτοια πανουργία, ας το πω έτσι, το πάθος της ζήλιας, που ενώ μπορεί κάποιος να έχει, παράδειγμος χάρη τώρα, καλύτερο αυτοκίνητο, να του φαίνεται ότι το αυτοκίνητο του γείτονα είναι καλύτερο. Ενώ δεν είναι. Ή το σπίτι του ενώ είναι καλύτερο, να του φαίνεται ότι το σπίτι του γείτονα είναι καλύτερο. Τόσο τέτοια σατανική διείσδυση μπορεί να έχει το πάθος της ζήλιας μέσα στην ψυχή. Άρα, το πρώτος αγώνας που κάνουμε είναι αποφεύγουμε τη σύγκριση. Εάν δεν αγωνιστούμε, και θα δούμε ότι δεν είναι εύκολο να αποφύγει κανείς τη σύγκριση, θέλει πολλή δουλειά, θέλει πολλή προσοχή, ας πούμε. Άρα, λοιπόν, μόνο τότε κανείς, κοντράροντας την αδυναμία της σύγκρισης ή αυτού που λέει ο λαός έτσι πολύ ωραία, ξεσυνέργεια, το να ξεσυνερίζεται κανείς, είναι φοβερό πάθος. Τότε μόνο βλέπει κανείς πόσο ζορίζεται και ότι η ζήλια είναι κάτι πολύ επικίνδυνο και έχει ρίζες και θέλει πόλεμο πολύ. Λοιπόν, αποφεύγουμε να ασχολούμαστε με το τι κάνουν οι άλλοι, τι κατέχουν οι άλλοι, πόσο είναι ή δεν είναι πετυχημένοι κλπ. Ασχολούμαστε, ακριβώς για να μην πέσουμε στη ζήλια, μόνο με τον εαυτό μας. Και πάλι θα μας έρθουν ειδήσεις, γιατί μέσα στην κοινωνία κυκλοφορούν χιλιάδες ανεύθυνες φήμες και διαδόσεις. Πάλι θα έρθουν στα αυτιά μας διάφορες φήμες για τις υποτιθέμενες επιτυχίες ή και πραγματικές επιτυχίες των άλλων. Εκεί θέλει μεγάλη προσοχή, να τα ξεχάσουμε και να μην δίνουμε καμία σημασία. Ακόμα καλύτερα βέβαια είναι όταν κανείς έχει την αρετή να χαίρεται με τις επιτυχίες των άλλων. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Λέει, και είναι και σπάνιο αυτό, το να χαίρεται κανείς με τις επιτυχίες ή με την ευτυχία των άλλων. Λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, ο μεγάλος αυτός ασκητής και ηγούμενος της Μονής του Σινά, ότι αρκετοί άνθρωποι, λέει, στενοχωριούνται με τις συμφορές των άλλων. Όταν μάθουν, ας πούμε, τις συμφορές των άλλων, τις ατυχίες, τις δοκιμασίες των άλλων. Αρκετοί είναι αυτοί που στενοχωριούνται όταν μάθουν τις συμφορές των άλλων. Ελάχιστοι, λέει, είναι αυτοί οι οποίοι χαίρονται με την ευτυχία των άλλων. Βλέπετε. Αυτό τι είναι? Είναι η ζήλια, είναι το πάθος της ζήλιας. Τρομερό, μεγάλη προσοχή. Θυμάμαι κάποιο ενάρετο και πολύ ώριμο πρόσωπο, όταν ζούσα και σπούδαζα στο εξωτερικό, πριν πολλά χρόνια, που μου έλεγε, εξομολογείται το άτομο αυτό σε μένα, και πραγματικά ήταν πολύ ενάρετο και μια ξεχωριστή προσωπικότητα, μου έλεγε ότι εγώ, λέει, δεν έχω καμία ζήλια. Καμία. Εγώ επαναλάβαινα, βρε πρόσεχε, μη λες μεγάλα λόγια, τώρα μπορεί να μην έχεις, μπορεί να έχεις μετά.
Οι Άγιοι μας προειδοποιούν ότι ακόμα και τους πολύ ανάρατους ανθρώπους μπορεί η ζήλια να τους δηλητηριάσει. Μη λες μεγάλα λόγια, προειδοποιούσα κλπ. Πάμε στο τρίτο ερώτημα. Πώς θα γνωρίσει ο άνθρωπος την ταραχή και την αναστάτωση του θυμού, εάν δεν αποκτήσει την υπομονή, και χρησιμοποιεί και μια άλλη λέξη της Καινής Διαθήκης, μακροθυμία. Μακροθυμία σημαίνει ότι η ψυχή του ανθρώπου, η καρδιά του, είναι πλατιά και σχετικά εύκολα ξεπερνά τις προσβολές και τις αδικίες των άλλων. Αυτό σημαίνει μακροθυμία, ότι μία επιοίκεια όπου χωρούν οι άλλοι μέσα στην καρδιά μου, έστω και αν δεν φέρονται καλά. Λοιπόν, αν κανείς δεν γνωρίσει αυτή την κόλαση που φέρνει ο θυμός, την ένταση, την ταραχή, πώς θα γνωρίσει, λέει μετά, αν πρώτα δεν αποκτήσει τη μακροθυμία και την υπομονή, πώς θα καταλάβει την κόλαση και την ταραχή που φέρνει ο θυμός? Και πολλοί άνθρωποι είναι νευρικοί, οργίλοι, θυμώδεις κλπ. Και το θεωρούν ότι τι να κάνουν, έτσι γεννήθηκαν τάχα κλπ. Μπούρδες είναι αυτά. Η ψυχή τους είναι άρρωστη. Η ψυχή τους είναι αμαρτωλή. Μπορεί να παίζει κάποιο ρόλο σε αυτό και η ιδιοσυγκρασία. Δηλαδή, ένας ανθρώπινος οργανισμός δεν είναι το ίδιο με έναν άλλον. Υπάρχουν άνθρωποι που από τη φύση τους είναι ορμητικοί και νευρικοί, αλλά πρέπει να αγωνιστούν. Και μάλιστα εκεί θα ευλογηθούν και περισσότερο, εάν αγωνιστούν. Έτσι. Λοιπόν, άρα πρέπει κανείς να αγωνιστεί, να έχει επιοίκεια προς τον συνάνθρωπο. Κλείσε την πόρτα, σε παρακαλώ. Επιοίκεια προς τον συνάνθρωπο, μακροθυμία, πραότητα, και τότε θα δει, καθώς θα παλεύει με το πάθος και θα δει, δεν είναι εύκολο. Τότε θα καταλάβει πόσο φοβερό πράγμα είναι ο θυμός και πόσο, ας πούμε, μαυρίζει την ψυχή του ανθρώπου. Άλλη ερώτηση. Πώς θα γνωρίσει την ανέδεια, το θράσος δηλαδή, της αλαζονίας, αν δεν αποκτήσει την ειρήνη της ταπεινοφροσύνης? Αλαζονία είναι αυτό που λέμε λαϊκά, το να έχει κανείς ιδέα για τον εαυτό του, μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του. Λοιπόν, πώς θα καταλάβει ότι είναι μεγάλο θράσος μπροστά στο Θεό, μεγάλη ανέδεια, να αισθάνεται κανείς ανώτερος από τους άλλους? Ο Θεός δεν μας έπλασε να νιώθουμε έτσι, ανώτεροι ίσα ίσα. Λοιπόν, πώς θα γνωρίσει κανείς την ανέδεια της αλαζονίας, την ανέδεια μιας μεγάλης ιδέας για τον εαυτό μας, εάν δεν αποκτήσει την ειρήνη της ταπεινότητας, της ταπεινοφροσύνης? Άρα λοιπόν, μόνο τότε θα καταλάβουμε πόσο βαθύς είναι ο εγωισμός που έχουμε μέσα μας, όταν κοντράρουμε, αγωνιστούμε για την ταπεινοφροσύνη, ενώ η φύση μας πηγαίνει προς την ιδέα για τον εαυτό μας. Έτσι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εδώ να κάνω και μια παρένθεση στα όσα έχουμε πει μέχρι τώρα, μια σύντομη παρένθεση. Στην εξομολόγηση βλέπει κανείς πολλές φορές με λύπη πόση άγνοια υπάρχει γύρω από το τι είναι αμαρτία. Τεράστια άγνοια υπάρχει στους πιστούβες, στους περισσότερους, όχι όλους, αλλά στην πλειονότητα. Τεράστια άγνοια, και αυτό φαίνεται ανάμεσα με πολλούς τρόπους, αλλά ο κυριότερος είναι ο εξής, ότι έρχεται ο άλλος και ουσιαστικά δεν ξέρει τι να εξομολογηθεί. Πώς είναι δυνατόν να έχω μια στοιχειώδη επίγνωση του εαυτού μου και να μην ξέρω τι να εξομολογηθώ? Ή να λέω ότι, ξέρετε, εγώ καλά τα πάω με τους άλλους, δεν έχω προβλήματα στο σπίτι μου, δεν έχω προβλήματα στη γειτονιά μου, ξέρω εγώ, ή στο χωριό μου. Πρώτα-πρώτα δεν υπάρχει ούτε σπίτι, ούτε γειτονιά χωρίς κάποια προβλήματα. Αυτό είναι υπερβολή, το λιγότερο υπερβολή. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ας πούμε, αυτό είναι μόνο η αμαρτία. Το να κανείς να καυγαδίζει με τους άλλους. Δείχνει τεράστια άγνοια αυτό το πράγμα. Και νομίζω το είχα πει αυτό και πέρυσι ή πρόπερσι, να το ξαναπώ για μια ακόμα φορά. Όταν εγώ θέλω να διαπιστώσω πού βρίσκεται ο άλλος στο θέμα, για άτομα που τα βλέπω για πρώτη φορά στη ζωή μου, όχι για άλλους που τους ξέρω, για άτομα που συναντώ πρώτη φορά στη ζωή μου στην εξομολόγηση και βλέπω ότι μάλλον δεν ξέρουν να εξομολογούνται, όπως αυτό ισχύει για το 80% τουλάχιστον, τους κάνω μια πολύ απλή ερώτηση, στην οποία θα φανεί οριστικά, με την ερώτηση αυτή θα φανεί οριστικά αν έχει πλήρη άγνοια του τι είναι αμαρτία, πλήρη άγνοια για την αυτογνωσία τη δική του, ας πούμε,
Τι τους ρωτώ? Λέω, μπορείς να μου πεις κάποια ελαττώματα που έχεις? Τι ελαττώματα βρίσκεις στον εαυτό σου? Όλοι μας έχουμε αδυναμίες, τους λέω. Δεν υπάρχει άνθρωπος τέλειος, μόνο ο Θεός είναι τέλειος. Όλοι έχουμε ελαττώματα, έχουμε αδυναμίες, έχουμε ελλείψεις κλπ. Εσύ, ναι, όλοι, ναι, αμέσως συμφωνούν. Ναι, βέβαια, λένε. Έτσι είναι. Εσύ συγκεκριμένα τι ελαττώματα βρίσκεις στον εαυτό σου? Το ξέρετε ότι στους 10 ή 8, στους 10 ή 8 δεν ξέρουν τι να απαντήσουν. Δεν ξέρουν τι να απαντήσουν. Και το πιο κωμικοτραγικό είναι, άντε, δεν ξέρουν να απαντήσουν. Δεν μπορούν να εντοπίσουν στον εαυτό τους ούτε ένα ελάττωμα. Απίστευτη άγνοια. Σκοτάδι μαύρο. Από πνευματική άποψη. Όχι κοινωνική. Δεν μιλάμε κοινωνικά. Μιλάμε από την άποψη της πίστεώς μας. Και το χειρότερο είναι το εξής, το οποίο είναι και τραγελαφικό, κωμικοτραγικό. Λένε μερικοί, το ελάττωμα που έχω είναι ότι μ' αρέσει να βοηθώ τους ανθρώπους, είμαι φιλότιμος ή φιλότιμη και με εκμεταλλεύονται. Δηλαδή παρουσιάζει σαν ελάττωμα κάτι που ουσιαστικά αποτελεί αρετή. Άλλα ντ' άλλων. Ευλογεί δηλαδή τα γένια του ή τα γένια της τόσο πολύ που σου λέει για ελάττωμα κάτι που είναι αρετή. Και ποια εξομολόγηση να μιλήσει κανείς έτσι? Λοιπόν, σκεφτείτε ο καθένας μόνοι σας. Τι ελαττώματα έχετε? Τι ελαττώματα αναγνωρίζετε στον εαυτό σας? Ένας πραγματικά καλλιεργημένος χριστιανός, με πνευματικό επιχρόνιο, ο οποίος μελετά τη ζωή των Αγίων, τη διδασκαλία των Αγίων όσο μπορεί, την Καινή Διαθήκη κλπ. Θα πρέπει να ξέρει να αραδιάσει το λιγότερο 10 ελαττώματα. Τανκ. Και δεν μπορούμε ούτε ένα. Δεν μπορούμε ούτε ένα. Είναι φοβερό. Και τι λόγο θα δώσουμε και εμείς οι παπάδες, οι οποίοι δεν καλλιεργούμε πολλές φορές τον κόσμο, μπορεί να μην καλλιεργούμε και τον εαυτό μας πολλές φορές. Οι ενορίες και η ζωή της Εκκλησίας δεν υπάρχει για να κάνουμε δημόσιες σχέσεις, οι παπάδες. Τι καλή που είσαι, τι καλός που είσαι, εγώ είμαι καλός, ελάτε εδώ. Υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Ούτε βλέπουμε στο Χριστό και τους Αγίους τέτοιες συμπεριφορές. Να το προσέξουμε αυτό. Λοιπόν, ο καθένας σας θέλω να το σκεφτεί αυτό. Τι ελαττώματα βρίσκει στον εαυτό του? Θα δείτε ότι θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ. Ή θα πείτε τίποτα ασήμαντο εντελώς. Ξέρω εγώ, κάποιοι ελάχιστοι λένε είμαι λίγο νευρικός ή λίγο νευρική. Κάτι τέτοιο έτσι, απ' έξω ας πούμε. Συνεχίζουμε στην επόμενη ερώτηση. Πώς θα γνωρίσει την ντροπή της καταλαλιάς? Καταλαλιά είναι το να μιλάω στην κοινωνία μέσα εναντίον άλλων ανθρώπων. Πώς θα γνωρίσει την ντροπή της καταλαλιάς, της κατάκρισης δηλαδή, αν δεν γνωρίσει τα προσωπικά του ελαττώματα? Αυτό ακριβώς. Όσο περισσότερο μας λένε οι Άγιοι, γνωρίζουμε τις προσωπικές μας αμαρτίες και τις προσωπικές μας αδυναμίες, δεν έχουμε καμία διάθεση να ασχοληθούμε με τους άλλους. Και αντιστρόφως, όσο περισσότερο έχουμε διάθεση να ασχοληθούμε με τους άλλους, τι είπε ο ένας, τι έκανε ο άλλος, ναι, τι συνέβη σε εκείνο το σπίτι, ναι, τι έμαθες? Η κοινωνία είναι γεμάτη από αυτό, ξεκυλίζει από αυτό. Από αυτή την άθλια διάθεση κουτσομπολιού, γλωσσοφαγιάς κλπ. Τότε σημαίνει ότι δεν ασχολούμαστε καθόλου με τον εαυτό μας και τη σωτηρία. Με την έννοια δεν ασχολούμαστε με τη σωτηρία μας. Γι' αυτό και έχουμε άφθονη διάθεση να ασχοληθούμε με τους άλλους. Τι είπε ο ένας, τι έκανε ο άλλος, ακόμα και μέσα στην ιερή ώρα στο ναό μέσα να παρατηρούμε τι ρούχα φοράει η άλλη, να λοξοκοιτούμε καινούριους οι οποίοι μπορεί να ήρθαν και δεν τους ξέρουμε, με περιέργεια, λες και είμαστε και μας έβαλε κανείς και ανακριτές. Ποιος είναι αυτός? Θυμάμαι σε κάποιο χωριό, παραδείγματος χάρη, στο οποίο πηγαίνω συχνά και λειτουργώ, ήρθαν από Λάρισα, ένα-δυο πνευματικά μου παιδιά εκεί, κάποιοι άνθρωποι κλπ. Στο τέλος έγινε ολόκληρη ανάκριση. Ποιοι είστε, πού είστε, από πού ήρθατε, τι είστε. Τι σας αφορά εσάς αυτό? Αλλά αυτή είναι η νοοτροπία. Άρα λοιπόν, ας συγκεντρωνόμαστε στις δικές μας αμέτρητες αδυναμίες
Και δεν ασχολούμαστε αρνητικά με τους άλλους. Με τους άλλους ασχολούμαστε μόνον θετικά. Αν είναι να επενέσουμε μια αρετή που έχουν και την οποία να τη μιμηθούμε κι εμείς, αν είναι κάτι καλό το οποίο έχουν κάνει, κάπως έτσι. Από εκεί πέρα δεν έχουμε κανένα δικαίωμα να ασχολούμαστε με τους άλλους. Κανείς δεν μας έβαλε κριτές και όπως μας διαβεβαιώνει ο Χριστός μέσα στο Ευαγγέλιο, όσο πιο αυστηρά αντιμετωπίζουμε τους συνανθρώπους μας, τόσο πιο αυστηρά θα μας κρίνει και ο ίδιος στη Δευτέρα Παρουσία. Και αντιστρόφως, όσο με μεγαλύτερη επίοικια αντιμετωπίζουμε τους συνανθρώπους μας, τόσο μεγαλύτερη επίοικια θα βρούμε και εμείς για τις αμαρτίες μας στη Δευτέρα Παρουσία. Είναι ξεκάθαρη η δήλωση του Χριστού. Το κείμενο λέει, ενώ μέτρο μετρείτε, πληθυντικός εσείς μετρείτε, μας λέει, αντιμετρηθήσετε ημίν, λέει το πρωτότυπο κείμενο. Συνεχίζει. Πώς θα γνωρίσει ο άνθρωπος την έλλειψη πνευματικής καλλιέργειας που υπάρχει στα χάχανα και στις φλιαρίες, αν δεν βιώσει τα δάκρυα της μετανοίας για τις αμαρτίες του? Ξέρουμε ότι για τους κοσμικούς ανθρώπους, κοσμικούς με την έννοια που είναι μακριά από το Θεό, αλλά και δυστυχώς και για αρκετούς θρησκευόμενους, η χαρά της ζωής, εντός εισαγωγικών η λέξη χαρά, είναι ας πούμε τα κουτσομπολιά, τα χάχανα, το να σκοτώνουν την ώρα τους με διάφορες ανοησίες, με αυτές όλες τις αηδίες που προβάλλει τηλεόραση όπως τα πρωινάδικα, που είναι ό,τι πιο σκουπίδια υπάρχει, το Survivor, διάφορες ταινίες και δεν ξέρω εγώ τι άλλο ας πούμε. Όχι το να δει κανείς μια ποιοτική ταινία είναι κακό, αλλά συνήθως η τηλεόραση ας πούμε έχει κατά 95% σκουπίδια και ένα 5% μπορεί να έχει κάτι εξόλογο, το οποίο πρέπει να ψάξει κανείς επί μέρες, αν μπορέσει να το βρει. Και μας λέει εδώ πέρα λοιπόν ο Άγιος, πώς θα γνωρίσουμε ότι είμαστε αγράμματοι, χριστιανικά αγράμματοι μέσα μας, χωρίς πνευματική καλλιέργεια, ότι υπάρχει αυτή η αγραμματοσύνη, αυτό το άδιασμα της ψυχής, ας πούμε στα χάχανα και στις φλιαρίες, στα πολλά λόγια, στα κουτσομπολιά, στις πολλές επισκέψεις δεξιά και αριστερά, εάν δεν γνωρίσουμε, ας πούμε, την ειρήνη που φέρνει στην ψυχή μας η μετάνοια για τις αμαρτίες μας. Συνεχίζει. Πώς θα γνωρίσει ο άνθρωπος την ταραχή της ραθυμίας, χρησιμοποιεί μια λέξη εδώ. Η ραθυμία είναι η πνευματική τεμπελιά. Η τεμπελιά, αλλά όχι με την κλασική έννοια ότι κάποιος δεν δουλεύει, δεν του αρέσει να δουλεύει γενικά. Όχι. Μπορεί κάποιος να δουλεύει 12 ώρες την ημέρα, σαν σκυλί στο επάγγελμά του για να βγάλει λεφτά, αλλά όπως συμβαίνει συνήθως, για το Χριστό και τη σωτηρία να μην δίνει δεκάρα. Επομένως, η λέξη ραθυμία σημαίνει την πνευματική αδιαφορία, την αδιαφορία για τον πνευματικό αγώνα, για την τήρηση των εντολών, για την νηστεία, για την προσευχή, για τον εκκλησιασμό, για την μελέτη τη χριστιανική κλπ. Αυτό σημαίνει ραθυμία. Και λέει, πώς θα γνωρίσει κανείς την ταραχή της ραθυμίας εάν δεν γαληνεύσουν οι αισθήσεις του? Ξέρουμε ότι ο άνθρωπος έχει 5 αισθήσεις, έτσι. Όραση, ακοή, γεύση, αφή κλπ. Πώς θα γνωρίσει την ταραχή της ραθυμίας εάν δεν γαληνεύσουν οι αισθήσεις του και αν δεν κατανοήσει το φως του Θεού? Τι σημαίνει γαληνεύουν οι αισθήσεις? Η αμαρτία συνήθως στον άνθρωπο μπαίνει μέσα με 2 τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι μέσα από τη φαντασία και τις διάφορες πονηρές σκέψεις που ύπουλα φέρνει ο διάβολος για να παραπλανήσει το νου μας μακριά από τον Χριστό. Άρα η μία είσοδος της αμαρτίας στον άνθρωπο είναι από το νου. Έρχεται με τη μορφή επίμονων σκέψεων, αλλά και φαντασιώσεων γύρω από ένα θέμα. Παράδειγμα, ένας που αγαπά το χρήμα, αχ, τι ωραία θα ήταν να είχα, ας πούμε, ξέρω εγώ, να έβγαζα 10.000 ευρώ το μήνα, παράδειγμα, και του παρουσιάζει η αμαρτωλή φαντασία, πώς θα ήταν να έχει σπίτια, αυτοκίνητα, ταξίδια κλπ. Αυτός είναι ο ένας τρόπος που μπαίνει η φαντασία μέσα μας, με την σκέψη και η αμαρτία μπαίνει μέσα μας με τη σκέψη και τη φαντασία. Και ο άλλος τρόπος είναι μέσα από τις αισθήσεις. Με κυριότερη αίσθηση, όχι μοναδική, αλλά κυριότερη την όραση. Γι' αυτό η τηλεόραση, ας πούμε, μπορεί να κάνει τεράστια ζημία. Ακριβώς επειδή εχμαλωτίζει την όραση και τώρα πλέον τα τελευταία αρκετά χρόνια και το ίντερνετ, ας πούμε, που έχει γίνει σαν ένα είδος ναρκωτικού στην κυριολεξία, ηλεκτρονικού ναρκωτικού, και το ίντερνετ, και γι' αυτό θέλει τρομερή προσοχή το πώς χρησιμοποιούμε την όραση. Διότι μέσα από το να βλέπει κανείς συνέχεια την ηλεκτρονική εικόνα,
εχμαλωτίζεται και η όραση και ο νους του ανθρώπου και η ψυχή του ανθρώπου και η καρδιά του και παρασύρεται στην αμαρτία. Διότι, επαναλαμβάνω, συνήθως αυτά που δείχνουν είναι από χαζά χαμένα, όπως τα λέει ο λαός, μέχρι σκουπίδια και απροκάλυπτες, απερίφραστες αμαρτίες, ας πούμε. Λοιπόν, σε όλα γενικά, εδώ τελειώνουν αυτές οι ερωτήσεις έτσι, που συγκέντρωσα, σε όλα παρατηρούμε ότι τονίζει πάρα πολύ ο Άγιος Ισαΐας, τονίζει πάρα πολύ την ταραχή, την αναστάτωση της ψυχής. Αυτό να το προσέξουμε ιδιαίτερα. Δηλαδή, να το έχουμε σαν κανόνα της πνευματικής ζωής. Οτιδήποτε φέρνει ταραχή. Οτιδήποτε. Σκέψη, ονειροπόληση, φαντασίωση, πράξη. Κάποια πράξη που φέρνει ταραχή. Οτιδήποτε. Ή ακόμα και παράληψη. Μπορεί και μία παράληψη να φέρει ταραχή, έτσι. Συναίσθημα το οποίο φέρνει ταραχή. Ας πούμε η ζήλια είναι και αυτή, είναι και συναίσθημα είναι. Έχει και άλλα πράγματα μέσα, αλλά είναι και συναίσθημα. Λοιπόν, οτιδήποτε φέρνει ταραχή, μας λένε οι Άγιοι, είναι σίγουρο ότι δεν προέρχεται από το Θεό και προέρχεται από τον πονηρό. Προέρχεται φυσικά και από την προσωπική μας αδυναμία, αμαρτωλή αδυναμία, την οποία εκμεταλλεύεται ο πονηρός. Αυτό, ενώ ακούγεται απλό, σαν περιγραφή, ας πούμε, έτσι, ότι κάθε ταραχή προέρχεται από την αμαρτωλή φύση μας και από τον πονηρό που εκμεταλλεύεται την αμαρτωλότητά μας. Στην πράξη, πάρα πολλοί άνθρωποι, επειδή ακριβώς είναι ακαλλιέργητοι πνευματικά, ούτε καν θέλουν να ακούσουν ή υποψιάζονται αυτό το θέμα. Παράδειγμα, μου περιέγραφε ένα άτομο αυτές τις μέρες πως ότι με εξέθεσε ο τάδε με μία πράξη που έκανε. Με εξέθεσε. Και μου περιέγραφε πως σκέπτεται να εκδικηθεί το άτομο αυτό. Το οποίο γενικότερα έχει μια καλή διάθεση προς την Εκκλησία. Δεν είναι άτομο αδιάφορο στα εκκλησιαστικά. Μπορεί και να εκκλησιάζεται κάπως και να κάνει και να εξομολογείται καμιά φορά. Και όμως με πολύ άνεση μου περιέγραφε πως σκέπτεται να εκδικηθεί. Και δεν περνούσε καθόλου από το μυαλό του ανθρώπου αυτού ότι η εκδίκηση είναι αμαρτία. Από πού και ως πού. Επειδή ο άλλος έκανε μια πράξη, εσύ σημαίνει έχεις το δικαίωμα να εκδικηθείς. Επίσης, δεν σκέφτομαι καθόλου από την έλλειψη πνευματικής καλλιέργειας, αυτό που λέει, από την χριστιανική αγραμματοσύνη, ας το πούμε έτσι. Αγραμματοσύνη στα χριστιανικά πράγματα. Δεν περνούσε καθόλου από το νου του ανθρώπου αυτού ότι και μόνο η ταραχή που έχει απέναντι στον άλλον που υποτίθεται ότι έβλαψε το άτομο αυτό, η ταραχή αυτή προέρχεται από τον πονηρό. Ότι ο πονηρός βάζει το άτομο αυτό να εκδικηθεί. Τίποτα. Χαμπάρια. Χαμπάρια. Άλλο άτομο. Μου περιέγραφε για πολλή ώρα και ξανά πόσο το στενοχώρησαν κάποιοι άλλοι. Και πόσο το αδίκησαν και πόσο... Εγώ δεν είμαι ακριβώς, επειδή αυτή τη δεύτερη περίπτωση συμβαίνει να τη γνωρίζω, δεν ήμουν πολύ σύμφωνος. Πιστεύω ότι ήταν τουλάχιστον φουσκωμένα αυτά τα οποία έλεγε και δεν ήταν ούτε τόσο μεγάλη αδικία, ούτε τόσο μεγάλη... Υπήρχε και πολλή ιδιοτροπία και από την άλλη πλευρά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αισθανόταν το άτομο αυτό πάρα πολύ έτσι, στενοχωρημένο και αμάν και αδικημένο κλπ. Και δεν περνούσε, ενώ προσπαθούσα να εξηγήσω κάποια πράγματα. Τίποτα. Σαν έπαιζε μια κασέτα. Δεν μπορούσε να καταλάβει το άτομο αυτό. Ότι όλη αυτή η αναστάτωση και η ταραχή που έχει είναι τουλάχιστον 10-15 φορές μεγαλύτερη από ότι πραγματικά μετρούσε το περιστατικό. Και ούτε ο διάβολος ακριβώς έσπροχνε το άτομο αυτό συνέχεια να αναμασάει τα ίδια και τα ίδια. Να νιώθει συνέχεια αδικημένο το άτομο και πληγωμένο κλπ. Για να κρατάει κακία σε αυτούς, στους όποιους, και να μην μπορεί να κοινωνήσει. Λοιπόν, τόσο τύφλωση, δηλαδή deep, ας πούμε, δεν μας κόφτει. Και αν δεν μας κόφτει, μάλλον, όχι δεν μας κόφτει, να το πω αλλιώς, βλέπουμε ότι ο εαυτός μας έχει εμπάθεια σε ένα θέμα. Ενώ καταλαβαίνουμε ότι μας ζημιώνει, ενώ καταλαβαίνουμε ότι αναστατώνει την ψυχή μας, ενώ καταλαβαίνουμε ότι μας τρώει σαν γάγκρενα, δεν μπορούμε να το ξεπεράσουμε, βρε αδελφέ,
είμαστε αδύναμοι, είμαστε αμαρτωλοί. Τότε το τελευταίο σωσίβιο, με την καλή έννοια του χριστιανού, η καταφυγή είναι πηγαίνει στο πνευματικό με τη στέρεη απόφαση ότι ό,τι του πει ο πνευματικός αυτό θα κάνει. Αυτό είναι σωτηρία. Γαντζώνεται από αυτό που θα πει ο πνευματικός, ότι κοίταξε αυτόν τον πειρασμό που έχεις, αυτή την αναστάτωση που έχεις, να τη χειριστείς έτσι και έτσι. Εάν έχει πραγματικά αυτή την ταπεινή διάθεση, θα ξεφύγει από αυτόν τον πειρασμό. Πόσοι όμως την έχουν αυτή? Πόσοι? Ξέρετε τι σημαίνει ζήλος στα πνευματικά? Αυτό φυσικά ούτε καν το έχουν ακούσει οι περισσότεροι. Ζήλος στα πνευματικά σημαίνει όχι να περιμένω 1-2 φορές το χρόνο που θα πάω στην εξομολόγηση επειδή θέλω να κοινωνήσω στις μεγάλες γιορτές, θα πάω να πω τυπικά κάποιες αμαρτίες, και εγώ μάλωσα ή κατέκρινα κλπ. Απαραίτητο και αυτό, αλλά λίγο δεν φτάνει για τη σωτηρία. Εάν πραγματικά θέλω να καλλιεργηθώ πνευματικά, ο πραγματικός άνθρωπος που είναι επιμελής εργάτης του Ευαγγελίου, θα πάει να πει πνευματικέ. Αυτό βέβαια αφορά σε αυτόν που έχει πραγματικά πνευματικό, όχι, επαναλαμβάνω, πηγαίνει, εξομολογείται 1-2 φορές το χρόνο, αλλά που πραγματικά και σε βάθος χρόνου, επί χρόνια έχει πνευματικό. Θα πει πνευματικέ, εσύ είσαι έξω από τον εαυτό μου και διακρίνεις πολύ καλύτερα τις αδυναμίες μου. Για πες μου, τι αδυναμίες βλέπεις σε μένα, τις οποίες δεν βλέπω εγώ? Δηλαδή, δεν θα περιμένει εάν κάποτε συμβεί κάτι που θα εκδηλώσει μια αδυναμία. Ας πούμε ότι θα μιλήσει άσχημα σε κάποιον συνάνθρωπο. Τότε, όταν γίνει αυτό το περιστατικό, το οποίο μπορεί να πάρει 10 χρόνια, παράδειγμα, όταν γίνει το περιστατικό αυτό, να του δώσει κάποιες οδηγίες ο πνευματικός, ότι ξέρεις, φέρεσαι άσχημα διότι έχεις το χαρακτήρα σου αυτά και αυτά. Αλλά επειδή ακριβώς είμαστε τυφλοί πνευματικά και αν θέλουμε να κερδίσουμε χρόνο, γιατί δεν ξέρουμε πότε θα φύγουμε από τη ζωή αυτή. Κανείς δεν ξέρει. Έχουμε υπογράψει κανένα συμβόλαιο με τον Κύριο? Πότε θα αναχωρήσουμε για την αιώνια ζωή? Όχι. Ποιος μας λέει ότι θα έχουμε χρόνο και θα ζούμε όταν εκδηλωθεί μια αμαρτωλή αδυναμία ώστε να πάρουμε οδηγίες? Ο έξυπνος χριστιανός, λοιπόν, με την πνευματική έννοια του όρου, δεν περιμένει καθιστώνα. Θα πάω να ρωτήσει πνευματικέ. Υπάρχουν ελαττώματα τα οποία διακρίνεις και τα οποία εγώ φυσικά δεν τα ξέρω, αλλά εσύ τα διακρίνεις και διστάζεις να μου τα πεις, επειδή είμαι εγωιστής και δεν θέλω, γιατί δεν είναι ευχάριστο, έτσι δεν είναι? Δεν είναι ευχάριστο να μας λένε τα ελαττώματα και τις αμαρτίες μου, φυσικά δεν είναι ευχάριστο. Αλλά ο χριστιανός εκεί θα φανεί. Ο χριστιανός δεν είναι για τα ευχάριστα. Ο Κύριος έχισε το αίμα του για μας τους ελεηνούς. Δεν ήρθε στη γη για να ζήσει ευχάριστα. Όλη του ζωή ήταν ένας διωγμός εξωτερικά από τους εχθρούς της αλήθειας. Λοιπόν, πνευματικέ, τι διακρίνει σε μένα? Ένα πράγμα να μας πει έστω. Ξέρεις, παιδί μου, τόσο καιρό έβλεπα ότι έχεις με αυτή την δυσκολία. Είναι μεγάλο κέρδος αυτό. Κερδίζουμε πολύτιμο χρόνο για τη σωτηρία, τον οποίο δεν θα έχουμε κάποτε. Δεν θα έχουμε. Γιατί, και τελειώνω με αυτό, ο διάβολος μας πείθει να ζούμε σαν να είμαστε αιώνιοι ή σαν να μένουν άλλα 50 χρόνια μπροστά μας ζωής. Θυμάμαι κάποιον, κάπου κάποτε, που μου έλεγε εγώ θα ζήσω μέχρι τα 100. Πολύ κοσμικός άνθρωπος, έτσι, εντελώς μακριά από το πνεύμα του Χριστού. Εγώ, μου έλεγε, έτσι φουσκώνοντας κιόλας, θα ζήσω μέχρι τα 100. Και πώς το ξέρεις, λέω, θα ζήσεις μέχρι τα 100? Γιατί και ο πατέρας μου έζησε μέχρι τα 100. Μάλιστα. Τι να πεις τώρα, άσχετος ήταν πνευματικά, δεν σήκωνε να πω κάτι ότι δεν σκέπτεσαι σωστά κλπ. Το άφησα έτσι. Μετά από 3 χρόνια, καρκίνο. Κατά τα άλλα θα ζήσουμε μέχρι τα 100. Έχουμε υπογράψει συμβόλαιο με τον Κύριο, ας πούμε, και το οποίο τον δεσμεύει τον Κύριο γι' αυτό. Λοιπόν, να κερδίσουμε χρόνο. Την εξυπνάδα μας να τη συγκεντρώσουμε στα θέματα της σωτηρίας περισσότερο. Δεν θα έχουμε το χρόνο. Βλέπει κανείς ανθρώπους, σας λέω, ανθρώπους 60, 70, 80 χρονών, να μην ξέρουν στοιχειώδεις αδυναμίες τους, οι οποίες ξεχυλίζουν από πάνω τους. Δηλαδή, θυμάμαι, όταν ήμουν στο εξωτερικό, μία ηλικιωμένη ενορίτισσα, εγώ τότε ήμουνα 38-39 ετών, όταν πήγα στο εξωτερικό, αυτή να ήταν τότε, ξέρω εγώ, 55, πόσο ήταν, ας πούμε.
θυμάμαι ότι χωρίς να το καταλαβαίνει, είχε ιδέα για τον εαυτό της, ας πούμε, ότι είναι πολύ καλή χριστιανή. Αλλά επειδή καταλάβαινε και μυριζόταν ότι εγώ δεν είχα πολύ πιστεί ότι είναι η σούπερ χριστιανή και ότι μάλλον η σκέψη μου είναι αρκετά διεισδυτική. Δεν ερχόταν στο γραφείο της ενορίας. Απέφευγε. Χωρίς να της έχω κάνει εγώ κάποια ιδιαίτερη παρατήρηση ή κάτι άλλο, έτσι, απέφευγε. Ούτε εξομολογείται σε μένα. Αλλά για κάποιο λόγο, σαν από ένστικτο, σαν να καταλάβαινε ότι αυτές οι βιτρίνες δεν πολύ περνούν, ας πούμε, σε μένα, απέφευγε. Κάποια μέρα με βρήκε λίγο έξω από την εκκλησία, στον Καναδά αυτά. Μου λέει, ναι, και δεν θυμάμαι πώς ήρθε για τη συζήτηση, και θα έρθω οπωσδήποτε στο γραφείο σας. Εγώ χωρίς να της πω ότι γιατί δεν έρχεσαι στο γραφείο μου, τίποτα τέτοιο. Θα έρθω οπωσδήποτε στο γραφείο σας. Και λοιπά. Εκείνη την ώρα, ήμουν και πολύ νεότερος, ερεθίστηκα και της είπα με τρόπο επίτηδες προκλητικό. Επίτηδες, για να την δοκιμάσω. Λέω, στο γραφείο μου, της είπα, δεν θα έρθεις ποτέ. Ξέρεις γιατί, λέω, δεν θα έρθεις ποτέ? Διότι δεν θέλεις να έρθεις. Λοιπόν, άρα κατευθείαν και κατάφατσα είπα αυτό που πίστευα. Λοιπόν, η πιο φυσιολογική κίνηση θα ήταν για να με διαψεύσει και μόνο, να περάσει 5 λεπτά από το γραφείο. Έτσι δεν είναι? Για να με βγάλει λάθος. Λοιπόν, δεν πέρασε ποτέ. Τι σημαίνει αυτό, λοιπόν? Σημαίνει ότι αυτό που αποτελεί το χριστιανό δεν είναι ούτε η μικρή σταυρή, γιατί συχαθήκαμε αυτή την κοσμική έκφραση, η μεγάλη σταυρή. Συχαθήκαμε, ας πούμε, να την ακούμε, τη γεμάτη υποκρισία έκφραση. Όσοι μας λένε, εσείς που κάνετε μεγάλους σταυρούς, εγώ απαντώ, κάνετε εσείς μικρούς. Γιατί δεν κάνετε μεγάλους. Λοιπόν, είτε μικρή είτε μεγάλη σταυρή, είτε μια κοινωνική παρουσία μέσα στην κοινωνία καλή κλπ., δεν έχουν σχέση αυτά με το Ευαγγέλιο. Αυτά είναι της καθημερινότητας. Ο Κύριος κοιτάζει απευθείας στα βάθη της καρδιάς. Γιατί η καρδιά είναι το επίκεντρο της ψυχής, το επίκεντρο της σωτηρίας, το όργανο της καρδιάς. Γι' αυτό και η ευχή «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν με» λέγεται, εκτός από νοερά προσευχή, λέγεται καρδιακή προσευχή. Γιατί η καρδιά είναι το κέντρο από το οποίο βγαίνει, ξεπηδάει η αγάπη του ανθρώπου, η αγαπητική δύναμη. Άρα θα αγαπήσει το Χριστό ή την αμαρτία. Θα αγαπήσει το Χριστό ή την κοσμική ζωή. Όλα αυτά ξεπηδούν από την καρδιά. Γι' αυτό και για την Αγία Γραφή η καρδιά είναι σημαντικότερη από τον εγκέφαλο, από τη λογική σκέψη. Ενώ, ας πούμε, για την κοσμική σκέψη, ο εγκέφαλος είναι το παν. Αυτά λοιπόν προς το παρόν. Καλό σας βράδυ. Κρύωσε και λίγο που κλείσαμε τη θέρμανση.